Και για τη συνέχεια εμείς θα ταξιδέψουμε στην Άξο. Γνωρίζετε όλοι ότι είναι το μεγαλύτερο νησί των Κυκλάδων, ένας προορισμός που συνδυάζει ιδανικά την αυθεντική φιλοξενία με πλούσια ιστορία και μαγευτικές ομορφιές φυσικές. Βλέπουμε ήδη τον κύριο Δημήτρη Καπούνη, πρόεδρο Ένωσης Αγροτικού Συνεταιρισμού Νάξου, και την κυρία Μαριλένα Καπήρη. Καλό μεσημέρι από την Νάξο. Καλό μεσημέρι, γραμματέα Συλλόγου Κεραμιωτών. Πού βρίσκεστε, πείτε μας? Στην ορεινή Νάξο. Είμαστε στην ορεινή Νάξο και είμαστε στην Κεραμωτή, στο Σταυρό της Κεραμωτής. Εδώ στην Νάξο, στην ορεινή Νάξο, που είναι το καλύτερο χωριό της ορεινής Νάξου. Η Κεραμωτή, μικρό χωριό, αλλά είναι το ωραιότερο. Εδώ λοιπόν θα γίνει απόψε μια τιμητική εκδήλωση στην Ειρήνη Κονιτοπούλου Λεγάκη και φυσικά θα μας πει η γραμματέας του Συλλόγου τι κάνουμε. Λοιπόν, απόψε η Ειρήνη Κονιτοπούλου Λεγάκη γεννήθηκε στην Κεραμωτή, εδώ στην Κεραμωτή της Νάξου. Απόψε αποτείνουμε φόρο τιμής, εθνικής υπερηφάνειας, χαράς, για την μοναδικότητά της και για την υπέροχη φωνή της. Μάλιστα. Μισό λεπτό θα με επιτρέψει. Και φυσικά έχουμε δίπλα την Ελένη Λεγάκη, την κόρη της, η οποία μάνα της θα μας πει. Να πούμε λοιπόν, ακούμε. Είμαστε λοιπόν στην Κεραμωτή, γιατί απόψε γίνεται μια τιμητική βραδιά στη μεγαλύτερη η μεγαλύτερη τραγουδίστρια που πέρασε ποτέ από την Ελλάδα, την Ειρήνη Κονιτοπούλου Λεγάκη. Να μας πει λοιπόν η κόρη της Ελένη, τι ήταν η Ειρήνη Κονιτοπούλου? Το τι ήταν η Ειρήνη Κονιτοπούλου Λεγάκη, όπως το είπες, το ξέρει όλος ο κόσμος. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω το Σύλλογο Κεραμωτής για τη τιμητική αυτή βραδιά στη μνήμη της μαμάς μου. Και η μαμά μου θα μείνει για μένα ανταχαραγμένη στην καρδιά μου, στο μυαλό μου όσο ζω, και φυσικά και στα συναισθήματά μου όσο ακούω τα τραγούδια της να συνεχίζονται και να είναι σαν να είναι ζωντανή. Μάλιστα. Μπορούμε να πάρουμε και μια γεύση? Να ακούσουμε κάποια τραγούδια. Βεβαίως. Ναι, από τραγούδια της μαμάς μου. Βεβαίως. Πάμε. Να πούμε βιολί Νίκος Μάκαρης, λαούτο Βαγγέλης Κουκουλάρης. Νάξο με τα ψηλά βουνά και τα βαθιά λαγκαδιά, βγάζεις λεβέντο κοπελιές κι όμορφα παλικάρια. Όμορφα είναι τα νερά σου και τα λεβέντοπέδα σου, και τα λεβέντοπέδα σου, όμορφα είναι τα νερά σου. Στο χωριό ένα μου αίσθημα παλιό, το όνομο ξεσηκώνει, το όνομο ξεσηκώνει. Για αυτόν που πρώτα αγάπησα, ποτέ μου δεν το ξέχασα. Κι ας είναι το σύγχρονη, το όνομο ξεσηκώνει, το όνομο ξεσηκώνει, κι ας είναι το σύγχρονη. Ανέβα στην απλόταριά να πλωσούμε τα σίκα, να μην τα πλώνω μοναχιά μέχρι αργά τη νύχτα. Έλα, έλα, έλα βοήθησε με και άσε τις γειτονισσές να λένε ό,τι θένε. Έλα, έλα, έλα βοήθησε με και άσε τις γειτονισσές να λένε ό,τι θένε. Τα σίγανα απλώς
σηκώσουμε να διασύ το πανέρι, γιατί αργά ή γρήγορα δεν αγαίνουμε τέρι. Έλα βοήθησε με και άσε τις γειτονισσές να λένε ό,τι θένε. Έλα βοήθησε με και άσε τις γειτονισσές να λένε ό,τι θένε. Μάλιστα. Αυτή είναι η παράδοση της χώρας μας, η παράδοση της Ελλάδας, μουσική πλούσια και από τα νησιά. Λοιπόν, κύριε Καπούνη, κυρία Λεγάκη και κυρία Καπύρη, δυστυχώς ο χρόνος μας πιέζει. Θα θέλαμε να το συνεχίσουμε πολύ αυτό. Θα σας έχουμε ξανά μαζί μας. Να πούμε ότι η νεολαία, όλος ο κόσμος πλέον στρέφεται στα πανηγύρια και σε αυτές τις βραδιές, οι νησιώτικες, που είναι αυθεντικές για εδώ στο νησί, αλλά και έρχονται και δεν είναι μόνο Έλληνες, είναι και ξένοι αυτοί που έρχονται. Περιμένουμε λοιπόν όλο τον κόσμο απόψε στην Κεραμωτή να δουν κάτι διαφορετικό, να ακούσουν κάτι διαφορετικό από την Ελένη Λεγάκη και τους μουσικούς, τον Νίκο τον Μάκαρη και τον Βαγγέλη του Κουκουλάρη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ για αυτή την υπέροχη σύνδεση. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλους εσάς που είστε εδώ. Στιμάτε με την παρουσία σας. Ευχαριστώ βέβαια και το Σύλλογο Κεραμωτής για αυτή τη τιμητική αυτή βραδιά στη μνήμη της μαμάς μου. Η κυρία Μαριλένα Καπύρη ιδιαίτερα καλή, τα είπε πάρα πολύ όμορφα, δεν έχω να προσθέσω πολλά πράγματα. Πέρα από το ότι εγώ είμαι κεραμιώτισσα, γιατί ο μπαμπάς μου, ο Στέλιος ο Λεγάκης, δεν μπορούσε να ακούσει ότι εγώ δεν είμαι από την Κεραμωτή. Φυσικά, τα δύο χωριά, ο Κινίδαρος και η Κεραμωτή, από πάντα είχαν αυτή τη σύνδεση. Κάποιος κινιδαριώτης να παντρεύεται μια κεραμιώτισσα και το ανάποδο. Μπράβο γόρι μου, γιατί δεν ήξερα διέξη. Και έτσι ο παππούς μου ο Μιχάλης ο Μωρός που ήταν από τον Κινίδαρο πήρε τη Μαρία τη Θηρογέννη που ήταν από την Κεραμωτή. Ο μπαμπάς μου ο Στέλιος ο Λεγάκης που ήταν από την Κεραμωτή πήρε την Ειρήνη την Κονιτοπούλου που ήταν από τον Κινίδαρο και έτσι βιώσαμε και εμείς τα δύο αυτά χωριά με πολύ αγάπη, τα έχουμε ζήσει και θυμόμαστε πάντα και έχω και πολλές παιδικές αναμνήσεις από όλα αυτά τα χρόνια. Η μαμά μου, όπως όλοι μας είπε και η κυρία μου, λένε όλα τα πάντα, ήταν αυτό που ήταν και ξέρετε, μια παραδοσιακή τραγουδίστρια αλλά και γνήσιος άνθρωπος παραδοσιακός. Εγώ έχω γεννηθεί και έχω μεγαλώσει στον Ελιάνη το Ρέντι. Εκεί ήταν όλο κεραμιώτες, το ξέρετε, γιατί ήταν η πρώτη αποικία Νάξου. Η μαμά μου εκεί λοιπόν μας μεγάλωσε με όλα τα ήθη και έθιμα της Νάξου. Μας μάθει να χορεύουμε και έτσι εγώ από τα 4 παιδιά που είμαστε πήρα λιγάκι το προβάδισμα και μου άρεσε αυτό που έκανε η μαμά μου και ήθελα να τα ακολουθήσω. Βέβαια με αντιρρήσεις δικές της, δεν της άρεσε ποτέ αυτό και ούτε για τον εαυτό της. Τι δεν της άρεσε φυσικά, όχι το να τραγουδάει, το να είναι στη δουλειά. Αυτό. Είναι μια πολύ δύσκολη δουλειά, παρόλο που ο κόσμος το θεωρεί κάτι πολύ εύκολο. Είναι όμορφη δουλειά, ωραία δουλειά, αλλά και πολύ δύσκολη. Γιατί έγινε αυτό που έγινε μετά, να ανέβει πολύ το όνομα, να είναι πολλή η δουλειά, πολλά τα ταξίδια και φυσικά έρχεται ο άνθρωπος και δεν αισθάνεται και πολύ καλά. Όμως, δόξα τω Θεώ, η αγάπη του κόσμου είναι ό,τι το καλύτερο. Να είστε και πάλι καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάνε που πάω στο χωριό
ξεσήκωνει και ας είναι το σηκώνει. Ζητάνα μου τραγούδα και στις νύχτες τη σιγανιά. Αγάπη μου σαν πρώτα με τα πιόνια στην πόρτα, με τα πιόνια στην πόρτα. Αγάπη μου σαν πρώτα. Με τα σιγάρα, με τα μόνο μοναχιά, μέχρι αργά τη νύχτα. Έλα, βοήθησε με και άσε τις γειτονίσες να λένε ό,τι θέλουν. Έλα, βοήθησε με και άσε τις γειτονίσες να λένε ό,τι θέλουν. Τα σίγανα απόσουμε δεν σήκω πανέρι, γιατί αργά ή γρήγορα δεν μαγαίνουμε τέλει. Να λένε ό,τι θέλουν. Έλα, βοήθησε με και άσε τις γειτονίσες να λένε ό,τι θέλουν. Πάρα με κάνεις να πόρω, πάρα να υποφέρω. Αν έχει τη διάθεση να το κάνουμε. Άξω με τα ψηλά βουβά και τα βαθιά λαγανιά που βγάζεις λέτε το κοπελιές κι όμορφα παλικάρια.
τα λεβεδοπέδα σου, και τα λεβεδοπέδα σου, όμορφα είναι τα πέρα σου. Σ' αυτές τις όμορφιες φωτίζει το φεγγάρι και λέει όλος την κοπελιά να γίνουνε ζευγάρι. Όμορφα είναι τα νερά σου και τα λεβεδοπέδα σου, και τα λεβεδοπέδα σου, όμορφα είναι τα νερά σου. Όμορφοι γάμοι γίνονται στα όρημα ξοπλίσια και τα φιωριά ακούγονται μέχρι τα κουρφολίσια.
άνοιξε το παραθύρο, η γειτονιά να φέξει. Σου φεύγει
Ευχαριστώ πολύ, είστε καλά. So
τις υγείες σας, με τις υγείες σας, πολύ όμορφα.
Yeah.
Ο Κώστας ο Παπτόπουλος, ένας πολύ μεγάλος τραγουδιστής, αδελφός της μαμάς μου, όλοι θα θυμάστε σίγουρα.
και πήρατε το κρασί πολύ ωραίο.